Αυγενάκης. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η συζήτηση για την κύρωση του απολογισμού και του Γενικού Ισολογισμού του κράτους αποτελεί όντως μια κοινοβουλευτική διαδικασία ιδιαίτερης σημασίας, διότι αφενός η εκάστοτε κυβέρνηση λογοδοτεί για την ορθή εκτέλεση του προϋπολογισμού της, αλλά και την επαλήθευση ή διάψευση των προσδοκιών της αναφορικά με τα οικονομικά μεγέθη. Αφετέρου δε, διότι αποτελεί μια διδακτικού χαρακτήρα διαδικασία για το μέλλον. Ειδικά στην παρούσα περίπτωση που αφορά τον προϋπολογισμό του 2011, που ήταν και ο πρώτος που καταρτίστηκε μετά την υπαγωγή της χώρας μας στο μηχανισμό στήριξης. Η κρίση χρέους που εισήχθη από την Αμερική στην Ευρωζώνη είχε πλέον αγγίξει τις περισσότερες χώρες της Ευρωζώνης το 2011. Οι πολιτικές ηγεσίες αδυνατούσαν να συμφωνήσουν σε μια στοιχειώδη αντιμετώπιση της κρίσης, με αποτέλεσμα να δίνεται χώρος σε αυτούς που κερδοσκοπούσαν εις βάρος της Ευρωζώνης. Το 2011 αποτέλεσε για την ελληνική οικονομία έτος δυσμενών εξελίξεων. Υπήρξε ραγδαία επιδείνωση όλων των μακροοικονομικών μεγεθών της, η οποία προσθετικά στην ήδη επιβαρημένη κατάσταση από το 2009 είχε δημιουργήσει ένα ασφιχτικό πλαίσιο άσκησης της οικονομικής δραστηριότητας. Η οικονομική αλλά και δημοσιονομική πολιτική συνέχισε να ασκείται αποκλειστικά στην κατεύθυνση της αυστηρής δημοσιονομικής πειθαρχίας, χωρίς καμία προοπτική ανάπτυξης. Αποτέλεσμα της πολιτικής αυτής ήταν η παρατεταμένη και βαθιά ύφεση, καθώς και η σοβαρή παραγωγική και κοινοοικονομική υποβάθμιση σε όλους τους τομείς σε επίπεδα της δεκαετίας του 2000, ταυτόχρονα έγινε καθολικά αντιληπτό ότι η πολιτική που βαθαίνει την ύφεση εκτόξευσε την ανεργία σε δραματικά επίπεδα, αποδομεί αλλά και απορριθμίζει το πλέγμα που ρύθμιζε τις εργασιακές σχέσεις και συνολικά την αγορά εργασίας, αποδομεί το σύστημα κοινωνικής προστασίας, οδηγεί σε απόγνωση και φτωχοποίηση όλο και μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού και τέλος δεν επιτυγχάνει ούτε τους δημοσιονομικούς στόχους που θέτει. Η πολιτική που ασκήθηκε αφενός στο επίπεδο περιορισμού των δημοσιοοικονομικών ελλημάτων και τη δημιουργία δημοσιοοικονομικών πλεονασμάτων του 2011 δεν κατόρθωσε να επιτύχει τους στόχους, κυρίως σε ό,τι αφορά την αύξηση των εσόδων, με αποτέλεσμα την μεγαλύτερη από το προβλεπόμενο περικοπή των δαπανών. Η επιβολή πολλαπλών φορολογικών ρυθμίσεων πραγματοποιήθηκε προκειμένου να αμβληθούν οι διαφορές μεταξύ των προϋπολογιστικών εισπράξεων και αυτών που πράγματι εισπράχθηκαν κατά την εκτέλεση του προϋπολογισμού. Όπως αποδεικνύεται σήμερα, ο προϋπολογισμός του 2011 χαρακτηρίστηκε από υπερβολικά φιλόδοξους στόχους. Οι πολλαπλές φορολογικές επιβαρύνσεις χωρίς καμία προοπτική ανάπτυξης και η περιορισμένη ανταποδοτικότητά τους εξουθένωσαν τους πολίτες, το οποίο η σημερινή κυβέρνηση έχει να αντιμετωπίσει επιπλέον αλλά κύρια. Παράλληλα με τις πολλαπλές φορολογικές επιβαρύνσεις, η ύπαρξη ενός φορολογικού συστήματος με πεπαλαιωμένες και γραφειοκρατικές δομές φορολογικών υπηρεσιών. Η βραδία εισαγωγή των νέων τεχνολογιών, το ξεπερασμένο σύστημα φορολογικών ελέγχων, σε συνδυασμό με την πολυπλοκότητα των διατάξεων και τη διαφθορά, συνέβαλαν τα μέγιστα στην εκτεταμένη φοροδιαφυγή, αλλά και την περαιτέρω υστέρηση των εσόδων. Η δημοσιονομική κρίση ανέδειξε περισσότερο από ποτέ την ανάγκη για μια συνολική, εκβάθους και ουσιαστική φορολογική μεταρρύθμιση. Από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα έχουν γίνει αρκετές προσπάθειες για αλλαγές, οι περισσότερες από τις οποίες περιορίζονταν στις αλλαγές των φορολογικών συντελεστών, της φορολογίας εισοδήματος, αλλαγές που ήσαν κατόνομα μεταρρυθμίσεις και σε καμία περίπτωση δεν έφεραν τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Εμείς σήμερα δεν πρέπει να επαναλάβουμε το ίδιο λάθος. Σήμερα ο εξυγχρονισμός του φορολογικού συστήματος αλλά και η καθιέρωση ενός σταθερού φορολογικού περιβάλλοντος είναι απολύτως αναγκαία προϋπόθεση για την υπέρβαση της κρίσης και την έξοδο από την ύφεση. Δηλαδή η πολυπόθετη ανάπτυξη, η ενεργοποίηση δηλαδή του παραγωγικού ιστού της χώρας μας. Για την ριζοσπαστική μεταρρύθμιση του φορολογικού συστήματος δεν υπάρχουν μαγικές συνταγές και εύκολες λύσεις. Η φορολογική μεταρρύθμιση πρέπει να προκύψει μέσα από ουσιαστικές μελέτες
της ελληνικής οικονομίας, αλλά και έρευνα για την αντιμετώπιση των σημερινών παθογενειών. Σήμερα, βεβαίως, είναι αναγκαία προϋπόθεση η μείωση των φορολογικών συντελεστών, οι οποίοι με το ξέσπασμα της κρίσης αυξήθηκαν πάνω από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παράλληλα εξέθρεψαν σε έναν βαθμό τη φοροδιαφυγή. Επιπλέον όμως, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη σημασία στη δίκαιη κατανομή των φορολογικών βαρών, η οποία θα αποτελέσει και κίνητρο για συμμόρφωση προς την φορολογική νομοθεσία και τη μείωση της φοροδιαφυγής. Άλλωστε, η μεγάλη φοροδιαφυγή που επικρατεί στη χώρα μας στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις έχει διαμορφώσει την αντίληψη ότι φόρους πληρώνουν μόνο οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Στην Ελλάδα, η γενική αντίληψη που επικρατεί είναι ότι οι μηχανισμοί επιβολής κυρώσεων και ποινών είτε δεν υπάρχουν είτε είναι αναποτελεσματικοί. Σε αυτό το συμπέρασμα έχουν οδηγήσει τόσο η ασάφεια σε πολλές περιπτώσεις του νομοθετικού πλαισίου, όσο και η αδυναμία εξοδικαστικής επίλυσης των φορολογικών διαφορών και παραβάσεων. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη συσσόρευση αφενός χιλιάδων εκκρεμών υποθέσεων στα δικαστήρια και αφετέρου την αντίληψη ότι οι παραβάσεις δεν θα τιμωρηθούν διότι θα υπαχθούν σε κάποια ρύθμιση. Συνεπώς, είναι αναγκαία η διαμόρφωση ενός γενικότερα κατάλληλου επενδυτικού κλίματος, το οποίο θα παρέχει στους επενδυτές την ασφάλεια για τη δημιουργία και ανάπτυξη βιώσιμων επιχειρήσεων με μακροπρόθεσμο προγραμματισμό, που θα συμβάλλει στην ανάπτυξη, την αύξηση της απασχόλησης και την ταχύτερη έξοδο της χώρας μας από την κρίση. Τελειώντας, το μέγεθος της φοροδιαφυγής στην Ελλάδα και η διάσταση του δημοσιονομικού και του προβλήματος αναδεικνύουν σήμερα τις αδυναμίες του ελληνικού φορολογικού συστήματος, τα οποία, παρά τις λίγες αποσπασματικές και επιμέρους βελτιώσεις του, έχει κλείσει τον κύκλο του και χρειάζεται αντικατάσταση από ένα δίκαιο, σύγχρονο, αποτελεσματικό αλλά και σταθερό φορολογικό σύστημα. Είμαι βέβαιος ότι είναι στις προτεραιότητες του Υπουργού, της κυβέρνησης και εδώ είμαστε να το υποστηρίξουμε και να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Βιαννάκη. Κυρία Άννα Μισέλ Σερμακοπούλου, έχει το λόγο.